Κλείνοντας την ημερήσια διαταγή, ο κύριος Φλόρος, θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους εκείνους και εκείνες που το τελευταίο χρονικό διάστημα πάλεψαν σκληρά με τα στοιχεία της φύσης, με τις φωτιές και τα ακραία φυσικά φαινόμενα που αντιμετώπισε η χώρα μας υπό τις πλέον αντίξωες συνθήκες, προκειμένου να σταθούν με κάθε τρόπο στο πλευρό του κάθε Έλληνα πολίτη. Οι μέτερε δυνάμεις, οι ένοπλες δυνάμεις της πατρίδος θα αμήνονται πάντα του πατρίου εδάφους, πάνωπλες, έτοιμες και πιο ισχυρές από ποτέ καταλήγει. Στο αριστερό άκρο της οθόνης και δίπλα από την εξέδρα των επισήμων, φίλες και φίλοι, και καθώς βλέπουμε τους αξιωματικούς να έρχονται, να προσεγγίζουν προς τον χώρο της εξέδρας, πρέπει να τονίσουμε ότι δίπλα λοιπόν από, και καθώς βλέπουμε και τα ελικόπτερα για άλλη μια φορά, ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, είναι τα Kiowa Warrior, από τα πιο πρόσφατα αποκτήματά μας. Λοιπόν, σας έλεγα για μια που μιλάμε για τους εθέρες, για το μνημείο των πεσών των αεροπόρων, το οποίο μετά από έναν βανδαλισμό τον οποίο υπέστη πριν από περίπου 1,5 χρόνο, μόλις χθες ολοκληρώθηκε η αποκατάστασή του. Ένα πολύ σημαντικό μνημείο, έργο της καλλιτέχνηδος Αντωνίας Παπατζανάκη. Ίσως έχουμε την ευκαιρία και λίγο αργότερα να δούμε ένα κοντινό πλάνο, και ενώ βλέπουμε εδώ τον έχοντα το Γενικό Πρόσταγμα των Στρατευμάτων υποστράτηγο Ηλιόπουλο, Αριστίδη Ηλιόπουλο, διοικητή της δεύτερης μηχανοκίνητης μεραρχίας πεζικού, για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά που έχουν το Γενικό Πρόσταγμα σε αυτή την παρέλαση, εξακολουθεί βέβαια να είναι διοικητής της δεύτερης μηχανοκίνητης μεραρχίας πεζικού ο υποστράτηγος κύριος Ηλιόπουλος. Έχουν το Γενικό Πρόσταγμα μαζί με το διακλαδικό επιτελείο του, επιβαίνοντας σε οχήματα Mercedes, τα οποία κατασκευάστηκαν από την ελληνική βιομηχανία οχημάτων, την Elvo. Με τα οχήματα αυτά γνωρίζουν πάρα πολλοί που έχουν υπηρετήσει για τη θητεία τους, είναι εφοδιασμένες όλες οι μονάδες του στρατού μας. Το στρατιωτικό επιτελείο που προείσταται της σημερινής παρέλασης, τον υποστράτηγο Ηλιόπουλο, μαζί με το διακλαδικό επιτελείο από στρατοξηράς, πολεμικό ναυτικό και πολεμική αεροπορία. Ακριβώς απέναντι από την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Στάση προσοχής σε λίγο. Και αφού λάβουν τις θέσεις τους θα είναι όλα έτοιμα να περάσουν σε λίγο από μπροστά μας τα μηχανοκίνητα τμήματα των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Βλέπουμε και πάλι πολύ ωραίες πανοραμικές εικόνες. Να και το θρυλικό Spitfire. Ο θρύλος των εθέρων πάνω από τον ουρανό της Θεσσαλονίκης για τρίτη συνεχή χρονιά φέτος. Το θρυλικό Spitfire. Ο θρύλος των αερομαχιών του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου μαζί
το παρελθόν και το παρόν της πολεμικής μας αεροπορίας, μαζί με ένα μαχητικό F-16, τα δύο αεροσκάφη ζευγάρι. Δείτε τι όμορφος συνδυασμός, το ελικοφόρο Spitfire μαζί με το αεροθούμενο F-16. Αρμονική συνύπαρξη στον αέρα της Θεσσαλονίκης και υπέροχο πλάνο. Ευχαριστώ όλο το τεχνικό επιτελείο της ΕΡΤ, της ΕΡΤ3 για την μετάδοση και για αυτή τη λήψη. Απολαύστε το δίδυμο αυτό στους αιθέρες, φίλες και φίλοι. Το Spitfire, το οποίο επέστρεψε μετά από μήνες αναμονής στην Ελλάδα τον Μάιο του 2020, ανακατασκευασμένο, το οποίο αναγεννήθηκε μετά από πρωτοβουλία του Ιδρύματος Ίκαρος με μια επένδυση που ξεπέρασε τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Και δείτε τι ωραία εικόνα δίνει στον αέρα. Τα πρώτα ελληνικά Spitfire είχαν παραληφθεί από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις στα τέλη του 1943 στη Μέση Ανατολή. Βλέπουμε σε λίγο και την δύναμη της στρατονομίας που θα περάσει μπροστά από την εξέδρα των επισήμων. Λέγαμε νωρίτερα με αφορμή το Spitfire ότι παραδόθηκε το 1943 στις ελληνικές δυνάμεις που επιχειρούσαν στη Μέση Ανατολή με τόση δόξα, στη μάχη του El Alamein, σε τόσες μάχες. Ο Ιερός Λόχος, η ορεινή ταξιαρχία, μετά στο Ρήμινι, και εδώ βλέπουμε τους στρατονόμους με τις μηχανές μεγάλου κυβισμού. Σε άψογους σχηματισμούς όπως κάθε χρόνο, η ελληνική στρατονομία, επικεφαλής ο διοικητής του Λόχου, ακολουθεί τμήμα στρατονόμων δίκη κλειστών. Στη συνέχεια το μηχανοκίνητο πεζικό. Με το επαιτειακό Mi 113 με την ελληνική σημαία. Ο επικεφαλής του άρματος εδώ. Εδώ το τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού Mi 113 Α2 με την ελληνική σημαία. Ακολουθεί ο διοικητής του τάγματος με το επιτελείο του και στη συνέχεια μηχανοκίνητος Λόχος από 11 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού Mi 113 Α2, τα οχήματα που χρησιμοποιούνται μέρα και νύχτα για τη μεταφορά τμήματων πεζικού. Λόχος υποστήριξης μηχανοκίνητου τάγματος πεζικού και πάμε στα οχήματα τύπου Marder. Τα Marder 1Α3. Λοιπόν, και βλέπουμε εδώ άλλο ένα υπέροχο πλάνο, οπωσδήποτε τρεμάμενο από τις ερπίστριες, μαζί με τον επικεφαλής. Ήταν σε ένα Mi 111-17. Λοιπόν, είδαμε και το πολύ ωραίο πλάνο που είχαμε, το οποίο ήταν ήταν αρκετά πίσω στη σειρά, μπερδευτήκαμε και εμείς, από ένα άρμα Leopard. Εδώ λοιπόν είναι από ένα Leopard Α2 Hell και βέβαια βλέπουμε σε συνδυασμό και με τις χιλιάδες του κόσμου
Πέρασαν προηγουμένως και τα τεθωρακισμένα τροχοφόρα μη 111-7. Τα διάφορα οχήματα τύπου Hammer. Στη συνέχεια είδαμε τα GMG, τα VPL, τα οχήματα VPL και τα Hammer. Και τώρα μπροστά από την εξέδρα, μπροστά από την πρόοδο της Δημοκρατίας, περνά το Leopard 2 Hell, που είναι και συλλεκτικό με τα χρώματα της γαλανόλευκης. Σουλαμός λοιπόν αρμάτων που αποτελείται από Leopard 2 Hell, ίσως τα πιο σύγχρονα άρματα στον κόσμο, άρματα μάχης, αποκτήματα του ελληνικού στρατού, τρίτης γενιάς άρματα. Και βλέπουμε επίσης έναν ουλαμό από Leopard 2α4 με τους επικεφαλείς των αρμάτων, φυσικά των πληρωμάτων, και ένας ουλαμός αρμάτων στο τέλος από τα Leopard 1α5. Σε λίγο θα δούμε και το πυροβολικό μάχης μπροστά από την εξέδρα των επισήμων, όπου και εδώ σας έχουμε μία τηλεοπτική έκπληξη. Προπορεύονται βέβαια τα οχήματα Mercedes και στη συνέχεια μία πυροβολαρχία αυτοκινούμενου μέσου πυροβολικού με FDSV και με M109α3. Στη συνέχεια θα δούμε και τη διέλευση πυροβολαρχίας Panzer 2000 GR. Βλέπουμε αμέσως τώρα και νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε και μια εξαιρετική λήψη που έχουμε κάνει, που έχουμε προετοιμάσει για εσάς. Εδώ το εσωτερικό ενός αυτοκινούμενου πυροβόλου Panzer. Στη θέση του οδηγού, στη θέση του επικεφαλής, μία γυναίκα αξιωματικός. Βλέπουμε και πάλι από το εσωτερικό, νομίζω ότι είναι για τους περισσότερους η πρώτη φορά που έχετε την εικόνα από το εσωτερικό ενός τεθωρακισμένου πυροβόλου Panzer. Υπερσύγχρονο, τεράστιας δυναμικής, στην συνέχεια μία πυροβολαρχία MLRS αυτή τη στιγμή μπροστά στους τηλεοπτικούς μας δέκτες. Βλέπουμε και έναν ουλαμό με Stinger Astra Delas, επίσης συστήματα του πυροβολικού μάχης μας, και στη συνέχεια μια κλασική πυροβολαρχία Hawk. Θα ολοκληρωθεί η φάλαγγα του αντιεροπορικού πυροβολικού με μια πυροβολαρχία κατευθυνόμενων πυράβλων Tor Mi-1. Εδώ βλέπουμε τους πυράβλους Hawk, κλασική και ανεπανάληπτη του ελληνικού πυροβολικού. Εδώ βλέπουμε και την κυρία πάνω στο άρμα, πάνω στο όχημα στο οποίο εδώ σιγά σιγά πάμε και στα Tor Mi-1. Πάνω σε αρματοφορείς όπως είναι τα ειδικά βαρέα, πολύ βαρέα οχήματα.
Σε λίγο μετά το πυροβολικό σειρά θα έχει το μηχανικό. Έτσι όταν μιλάμε για στρατό ξηράς, μιλάμε για τα 4 όπλα, τα 5 όπλα των... Κάναμε λάθος, τα 6 όπλα βεβαίως. Τα 6 όπλα είναι από τις παλιότερες αναμνήσεις, πλέον είναι 6 τα όπλα. Είναι το όπλο του πεζικού, το όπλο των τεθωρακισμένων, το όπλο του πυροβολικού, το όπλο της αεροπορίας στρατού βέβαια, των διαβιβάσεων και του μηχανικού. Και τα υπόλοιπα που είναι τα σώματα του στρατού ξηράς, έτσι για να πούμε και κάποιες παραπάνω πληροφορίες. Και εδώ έχουμε πια έρθει στα οχήματα του μηχανικού. Μπροστά σας ομάδα εξωτερών εκρητικών μηχανισμών με 2 οχήματα μη 81 2α1 και με Leopard 1α5 Mine Blow που είναι για εκαθάριση ναρκοπαιδείων, και επίσης είδαμε τα οχήματα τα οποία μεταφέρουν στοιχεία υλικού γεφυροσκευής ρήπων. Θα πάμε και έχουμε έρθει ήδη στο όπλο των διαβιβάσεων, αλλά ταυτόχρονα βλέπουμε και πολεμική αεροπορία. Εδώ έχουμε αεροσκάφη τύπου Rafale, τα πρώτα που περνάνε σε αυτούς τους σχηματισμούς της πολεμικής αεροπορίας, παράλληλα με το όπλο των διαβιβάσεων από τον χώρο της παρέλασης και το σώμα του υγειονομικού αμέσως τώρα, όπως καταλαβαίνετε. Λέγαμε νωρίτερα για το μηχανικό, να κάνουμε μία μνήα στην πόση δουλειά έκανε το μηχανικό, μέσα στο καλοκαίρι και στον Σεπτέμβριο. Βλέπουμε εδώ και πάλι αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας τύπου Rafale πάνω από τον ουρανό της Θεσσαλονίκης, και μαζί και Mirage 2000. Λέγαμε λοιπόν για την σημαντικότατη δουλειά, κοινωνική υπηρεσία που πρόσφερε το μηχανικό. Είδαμε στις περιοχές του Πηλίου στη Θεσσαλία πόσες γέφυρες, μικρά γεφύρια γκρεμίστηκαν, τα παρέσυραν οι χήμαροι, τα ποτάμια, και έπρεπε να πάει το μηχανικό μέσα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Βλέπουμε παράλληλα στα δεξιά της οθόνης μας αεροσκάφη τύπου F4 Phantom, κλασικά για την ελληνική πολεμική αεροπορία. Και εδώ βλέπουμε τα αντιαεροπορικά συστήματα καθώς περνάνε τα μηχανοκίνητα της πολεμικής αεροπορίας. Βλέπουμε τα αντιαεροπορικά συστήματα Patriot ακριβώς εδώ μπροστά στον χώρο της εξέδρας. Βλέπουμε τα μηχανοκίνητα τμήματα της πολεμικής αεροπορίας εδώ, τον αεροπόρο. Σε λίγο θα δούμε και πάλι εικόνες από τον αέρα της Θεσσαλονίκης, από τον ουρανό της Θεσσαλονίκης. Βλέπουμε και πάλι αεροσκάφη F4 Phantom. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε βέβαια τους σχηματισμούς της ελληνικής αστυνομίας, η Ελλάς με τα περιπολικά, τις μηχανές, τους δικυκλιστές και τα περιπολικά της ελληνικής αστυνομίας. Βλέπουμε και πάλι την στρατιωτική ηγεσία και την ηγεσία των σωμάτων ασφαλείας, και εδώ τα περιπολικά της ελληνικής αστυνομίας.
χώρο εντωμεταξύ της παρέλασης και στον ουρανό της Θεσσαλονίκης βρίσκεται ένα υπερσύγχρονο αεροσκάφος τύπου Embraer, το οποίο είναι ένα υπτάμενο ραντάρ, ένα αεροσκάφος υπτάμενου ελέγχου επικοινωνιών. Βλέπουμε το σχετικό εξοπλισμό που φέρει και εδώ έχουμε επιστρέψει επί του εδάφους και στο λιμενικό σώμα στην ελληνική ακτοφυλακή και στη συνέχεια βέβαια στους εκπροσώπους της ελληνικής πυροσβεστικής, στο πυροσβεστικό σώμα, και εικόνα από τον Ιερό Ναό Κυρίλλου Μεθοδίου στην παραλιακή λεωφόρο και βέβαια εδώ τα γνωστά σε όλους μας Canadair CL 415. Εδώ θα έλεγα να πούμε μια κουβέντα και να σωπάσουμε. Μόλις το τελευταίο καλοκαίρι χάσαμε δυστυχώς ένα ακόμα ηρωικό πλήρωμα, 2 γενναίους χειριστές σε αυτή την απίστευτη και ατελείωτη μάχη των πυρκαγιών. Φέτος λοιπόν και τα αεροσκάφη τύπου Canadair, τα οποία θα ξαναδούμε μαζί με τα οχήματα της πυροσβεστικής, νομίζω σε ένα τηλεοπτικό πάντρεμα. Εδώ βλέπουμε σε ένα πολύ κοντινό πλάνο και στη μίξη της εικόνας πάλι τα οχήματα της πυροσβεστικής κάτω στο έδαφος. Και εδώ ακόμη ένα εντυπωσιακό πλάνο, μια εντυπωσιακή εικόνα από τα ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, και ενώ ολοκληρώνεται η διέλευση των οχημάτων, να και ένα πυροσβεστικό πλοίο, έτσι, του πυροσβεστικού σώματος, υπαριθμών 17 το συγκεκριμένο. Εδώ τιμητικά βλέπετε για ειδικές περιπτώσεις πετάει τους συγκεκριμένους πίδακες ύδατος, εδώ πίδακες νερού, και εικόνα πάλι με τον Εύζωνα. Και ενώ σε λίγο θα αναμένουμε, συνεχίζουν βέβαια να περνούν από τον ουρανό της Θεσσαλονίκης υπτάμενα μέσα, θα βλέπουμε και στο βάθος εικόνας. Σε λίγο θα αρχίσει και η παρέλαση των πεζοπόρων τιμάτων και πάλι απευθείας μετάδοση από τα ελικόπτερα. Ελικόπτερα της αεροπορίας στρατού, μπροστά τα ελικόπτερα τύπου Apache, από τα πιο σύγχρονα επιθετικά ελικόπτερα στον κόσμο. Απίστευτες μηχανές με απίστευτη τεχνολογία, με 2 χειριστές και με απίστευτα οπλικά συστήματα φέρουν αυτά τα ελικόπτερα. Τα βλέπουμε τώρα και από κάμερα από το έδαφος και από την κάμερα που έχουμε στο Μέγαρο Μουσικής. Βλέπετε εντυπωσιακότατο το πλάνο που βλέπουμε τώρα, και από το εσωτερικό των ελικοπτέρων. Ας ακούσουμε τον απαραίτητο ήχο. Εδώ βλέπουμε τα ελικόπτερα τύπου Apache, προπορεύονται αυτού του σχηματισμού των ελικοπτέρων. Στο πλάνο μας δεξιά βλέπουμε τα Kiowa Warrior, κάπου στη μέση είναι τα Huey και ακολουθούν και NH-90, ακολουθούν και Chinook, ακολουθούν και αεροσκάφη και ελικόπτερα, Seahawk του πολεμικού ναυτικού, και συνέχεια θα έχουμε και ελικόπτερα της ελληνικής αστυνομίας και του λιμενικού. Εδώ πέρασαν κάποια, βλέπουμε το ελικόπτερο τύπου Chinook. Το χαρακτηριστικό Chinook με τους 2 έλικες, εξαιρετικό μεταφορικό μέσο, και εδώ ελικόπτερα NH-90 μαζί με ελικόπτερο τύπου Huey.
Εδώ βλέπουμε ένα Σικόρσκι του πολεμικού ναυτικού. Και εδώ τους δύο υπουργούς άμυνας δίπλα-δίπλα να παρακολουθούν. Εδώ ελικόπτερα της ελληνικής αστυνομίας βεβαίως. Και αυτά στον ουρανό της Θεσσαλονίκης. Ελικόπτερα και του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας στη συνέχεια. Και βέβαια όλα αυτά τα πλάνα, όλες αυτές οι εικόνες, εδώ βλέπουμε και το ελικόπτερο του λιμενικού σώματος της ακτοφυλακής και έχουμε τη δυνατότητα μαζί με αυτές τις εικόνες να απολαμβάνουμε εδώ και το ελικόπτερο της ελληνικής αστυνομίας, να απολαμβάνουμε και εικόνες είτε από ψηλά είτε από χαμηλά, με τα αξιοθέατα της Θεσσαλονίκης, πανοραμικές εικόνες. Επιστρέφουμε πίσω στην παραλιακή λεωφόρο Μεγάλου Αλεξάνδρου. Σας λέγαμε και νωρίτερα ότι θα είναι η διέλευση των ελικοπτέρων, τόσο των στρατιωτικών όσο και των ελικοπτέρων των σωμάτων ασφαλείας, θα είναι ιδιαίτερα δυναμική φέτος στην παρέλαση αυτή της 28 Οκτωβρίου του 2023, την οποία και πάλι έχουμε τη χαρά να παρακολουθούμε, να μεταδίδουμε και να παρακολουθούμε παρέα. Εδώ παρακολουθούμε τώρα και ακούμε την μουσική μπάντα του 3ου Σώματος Στρατού. Εκπροσωπεί την μουσική του στρατού Ξηράς, μπάντα του 3ου Σώματος Στρατού. Εδώ βλέπουμε τις χαρακτηριστικές εικόνες. Υπάρχει ένας πολύ ενδιαφέρον επαιτειακός ουλαμός, ο οποίος θα προπορεύεται των υπόλοιπων πεζοπόρων τμήματων. Και πάλι στις οθόνες μας ένα ελικόπτερο τύπου Chinook, είπαμε με τους δύο έλικες. Λοιπόν, και μια εικόνα ακόμη από τη Θεσσαλονίκη, το παραλιακό μέτωπο. Βλέπετε πόσοι πολλοί άνθρωποι περπατούν σήμερα, απολαμβάνουν τη Λιακάδα, και βέβαια υπάρχουν και χιλιάδες άλλοι οι οποίοι είναι προσανατολισμένοι στις διελεύσεις της παρέλασης των πολιτικών και στρατιωτικών τμήματων. Βλέπουμε σιγά σιγά να κατευθύνεται στα δεξιά η μπάντα της στρατιωτικής μουσικής του 3ου Σώματος Στρατού, προκειμένου να διέλθουν από τον χώρο και τα υπόλοιπα τμήματα. Λοιπόν, εδώ νομίζω ότι πολλοί από τους χιλιάδες ανθρώπους που βλέπουμε περιμένουν με αγωνία σε λίγο να δουν και τους ελιγμούς του Ζεύς. Έχουν πιάτο την θάλασσα μπροστά τους. Βλέπετε, είναι ο κόσμος σαν μυρμήγκια, έχουν συγκεντρωθεί. Χιλιάδες, θα λέγαμε, ίσως και δεκάδες χιλιάδες σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Και στο υπερυψωμένο σημείο που βρίσκεται μπροστά από μία από τις δεξαμενές της ΕΙΑΘ, της Εταιρείας Σύνδεσης Αποχέτευσης Θεσσαλονίκης. Εκεί λοιπόν στην διαμορφωμένη και αναπλασμένη νέα παραλία Θεσσαλονίκης έχουν συγκεντρωθεί χιλιάδες ανθρώπων με μέτωπο προς τη θάλασσα.
εδώ, και ενώ πολλοί επισκέπτονται και το ιστορικό αντιτορπιλικό Βέλος, το οποίο έχει βέβαια ανοιχτά σήμερα, ανοιχτές τις θύρες, τη γέφυρά του, για να υποδεχθεί μικρούς και μεγάλους που θέλουν να το επισκεφτούν. Εδώ άλλες εικόνες της Θεσσαλονίκης, το Βασιλικό Θέατρο και βέβαια ο Λευκός Πύργος. Και αν είχαμε την παραλία της Θεσσαλονίκης με τα κτίρια τα οποία υπήρχαν παραδείγματος χάρη στον Μεσοπόλεμο, πραγματικά θα ήταν μια αριστουργηματική εικόνα. Μια Θεσσαλονίκη η οποία διέθετε μια κτηριακή υποδομή που δεν θα τη ζήλευε καμία μεγάλη κεντροευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Ας ελπίσουμε ότι θα διατηρήσουμε από εδώ και πέρα όλη την ιστορική μας παράδοση και θα την αναδείξουμε. Δεν θα εγκαταλείπουμε τα έργα τέχνης, τα μνημεία μας, τα υπέροχα κτίρια, την αρχιτεκτονική μας, ούτε θα αφήνουμε να γίνονται βανδαλισμοί. Βλέπουμε εδώ την πολιτική ηγεσία, τον κύριο Κασελάκη, τον κύριο Ανδρουλάκη, τον κεφαλής των Σπαρτιατών, τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, την κυρία Πατουλίδου, προλάβαμε, είδαμε βουλευτές, την κυρία Ανατοπούλου, την κυρία Θρασκιά, τον κύριο Σιμόπουλο, εκπροσώπους βέβαια των κομμάτων. Εδώ βλέπουμε τον εκπρόσωπο της κυβέρνησης, τον κύριο Δένδια, Υπουργός Άμυνας, ο Υπουργός Άμυνας της Κύπρου, ο κ. Γεωργάλας, ο κ. Καλαφάτης, Γραμματέας Κοινοβουλευτικής Ομάδας, ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό κ. Μπρατάκος, ο κ. Κασελάκης, Πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, ο κ. Ανδρουλάκης, Πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Κίνημα Αλλαγής, ο κ. Στίνκας, Πρόεδρος των κεφαλής της Κοινοβουλευτικής Ομάδας των Σπαρτιατών, ο κ. Νατσιός του κόμματος Νίκη, και βλέπουμε στη συνέχεια την Υπουργό, την κυρία Ράπτη, τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, το είδαμε νωρίτερα και τον Υφυπουργό Μακεδονίας Τράκης, τον κ. Σαντινίδη, κυρία Πατουλίδου. Και τώρα βλέπουμε τις πολεμικές σημαίες της σχολής Πεζικού. Λοιπόν, μπροστά στις οθόνες μας οι ένδοξες σημαίες συνταγμάτων και ταγμάτων Πεζικού που έλαβαν μέρος στις μάχες του Πρώτου και Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Εδώ βλέπουμε τον επετειακό ουλαμό για τον οποίο σας ενημερώσαμε πριν. Επετειακός ουλαμός σχολής Πεζικού φέρει ιστορικές σχολές ιερολογητών, ιστορικές στολές από την περίοδο των Βαλκανικών πολέμων, του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, της Μικρασιατικής Εκστρατείας, του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, καθώς και ιστορικές στολές από διάφορες εποχές της σχολής Ευελπίδων. Εδώ στις οθόνες μας τώρα. Απολαύστε και καμαρώστε. Υπέροχη εικόνα, είναι πάντοτε αξιόλογες και σημαντικές αυτές οι ιστορικές αναδρομές και αναφορές. Πέρασε λοιπόν η ιστορία του στρατού Ξηράς από μπροστά μας με τις ιστορικές σημαίες, αλλά και τον ουλαμό τον επετειακό, και τώρα βλέπουμε βέβαια την ιστορική στο αρχαιότερο ίδρυμα, ανώτατο ίδρυμα, τη Σχολή Ευελπίδων. Η στρατιωτική σχολή Ευελπίδων λοιπόν, τμήματα των παραγωγικών σχολών του στρατού Ξηράς, με προπορευόμενη την σχολή Ευελπίδων, όπως είπαμε το αρχαιότερο ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα, ιδρυθέν το 1828 από ποιον άλλον, από τον πρώτο κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια. Με την ένδοξη σημαία της σχολή Ευελπίδων, άρχες θεμαθών, άρχιν επιστήσει. Το ρητό της σχολής, και βλέπουμε εδώ τους Ευέλπιδες, τους νεαρούς Ευέλπιδες.
άψογοι σχηματισμοί από τους νεαρούς και τις νεαρές που είναι οι αυριανοί ηγείτορες του ελληνικού στρατεύματος. Και τώρα η σχολή της Θεσσαλονίκης, η ΣΑΣ, η Στρατιωτική Σχολή Αξιωματικών Σωμάτων. Μια σχολή άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιστορία της Θεσσαλονίκης και των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων της πόλης, η ΣΑΣ. Φοιτούν ειδικότητες υγειονομικού, ιατρών, οδοντιάτρων, φαρμακοποιών, κτηνιάτρων, ψυχολόγων και επίσης νομικών συμβούλων και οικονομικών. Η ΣΑΣ λοιπόν, μπροστά σας, η ΣΑΣ από τη Θεσσαλονίκη. Αμέσως τώρα μπαίνει στο πλάνο μας η σχολή μονίμων υπαξιωματικών, οι περίφημισμοί, η οποία και ταλαιπωρήθηκε αλλά και βοήθησε με τα στελέχη της και με τους σπουδαστές της το καλοκαίρι, καθώς εδρεύει στα Τρίκαλα, σε μία από τις πληγείσες περιοχές από τις πλημμύρες. Έτσι, σχολή μονίμων υπαξιωματικών. Οι άντρες και οι γυναίκες, τα αγόρια και τα κορίτσια της σχολής. Ιστορική σχολή που έβγαλε πολλούς από τους στρατιωτικούς ηγέτες της χώρας, με χαρακτηριστικό παράδειγμα θα λέγαμε τον Νικόλαο Πλαστήρα. Και εδώ βέβαια βλέπουμε να τροχοδρομεί το αεροσκάφος F-16 Block 52+, από την αεροπορική βάση, από την 110 πτέρυγα μάχης, από τη Λάρισα, απογειώνεται με χειριστή τον Χρήστο Πάρη Χαρίτο, τον σμηναγό Χρήστο Πάρη Χαρίτο, για να βρίσκεται σε λίγο και να το απολαύσουμε τους ελιγμούς του στη Θεσσαλονίκη. Βλέπουμε ήδη την 34η μηχανοκίνητη ταξιαρχία εδώ με τις χαρακτηριστικές στολές, τα σκούρα μπλε μπερέ, η 34η μηχανοκίνητη ταξιαρχία. Απόσπασμα συνταγματάρχου Διαλέτη, όπως συμπληρωματικά ονομάζεται, ένας από τους σχηματισμούς υψηλής ετοιμότητας του στρατού Ξηράς. Και στη συνέχεια τα κόκκινα μπερέ βεβαίως, η 71η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία με την επωνομασία Πόντος. Επίσης ένας επίλεκτος σχηματισμός με δυνατότητα να μεταφερθεί και να επιχειρήσει οπουδήποτε απαιτηθεί. Ευέλικτος και σύγχρονος σχηματισμός μάχης με άντρες και με γυναίκες, η 71η ταξιαρχία αερομεταφερόμενη, με υψηλό σύγχρονο οπλισμό και μέσα. Βλέπουμε εδώ, και νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε και κάτι ιδιαίτερο σε λίγο. Ναι. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ απευθείας μετάδοση από τον ουλαμό της 71ης αερομεταφερόμενης. Μας πρόδωσε για λίγο εικόνα, αλλά δεν πειράζει. Είναι πολύ πιθανό να επανέλθουμε. Στο μεταξύ βλέπουμε φυσικά την πρώτη ταξιαρχία καταδρομών και αλεξιτοτιστών με την επωνομασία El Alamein. Παραπέμπει πάντοτε στους γενναίους του Ιερού Λόχου. Έμβλημα και ρητό φυσικά των καταδρομέων ο τολμών νικά.
διέλευση των τμήματων των καταδρομών ολοκληρώνεται με το λόγο ειδικής σύνθεσης που αποτελείται από καταδρομής αλεξιπτωτιστές στατικού ημάντα και ελεύθερης πτώσης, αναρριχητές υποβρύχιους καταστροφής, χιονοδρόμους και ελεύθερους σκοπευτές ειδικών αποστολών. Θαυμάστε τους. Ακριβώς εδώ. Και ακολουθεί ένα τμήμα εθνοφυλακής με τις πολεμικές σημαίες των ταγμάτων εθνοφυλακής των 3ου και 4ου σώματος στρατού. Οι εθνοφύλακες διαχρονικά με πνεύμα αυταπάρνησης και αγνού πατριωτισμού δηλώνουν παρόντες στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Και ακολουθεί η ιστορική μπάντα του πολεμικού ναυτικού. Εδώ. Σε λίγο λοιπόν θα παρακολουθήσουμε και την διέλευση των παραγωγικών σχολών των τμήματων του πολεμικού ναυτικού, αφού βέβαια προπορεύεται η μπάντα του πολεμικού ναυτικού, μια μπάντα που πάντοτε προκαλεί τον θαυμασμό, είναι και ιδιαίτερες και οι στολές και οι εμφανίσεις βεβαίως. Το πολεμικό μας ναυτικό με την υψηλή του ετοιμότητα που αποτελεί ισχυρή δύναμη αποτροπής. Εδώ βλέπουμε τα χαρακτηριστικά κράνη της μπάντας του πολεμικού ναυτικού. Θα δούμε ξανά και την φρεγάτα Νικηφόρος μπροστά με το πυροσβεστικό πλοιάριο. Η φρεγάτα Νικηφόρος Φωκάς, εκπρόσωπος βέβαια των ένδοξων πλοίων του πολεμικού μας ναυτικού. Τι να θυμηθούμε, το Αδρίας και τόσα άλλα, το Αβέροφ, μία σειρά. Μην ξεχνάμε ότι το πολεμικό ναυτικό, τα πλοία μας δεν υπέστειλαν ποτέ την ελληνική σημαία σε κανέναν πόλεμο, σε καμία κατάσταση. Θα δούμε σε λίγο την Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Να πούμε μόνο εδώ, να κάνουμε μια ιστορική σύγκριση, ότι την εποχή του 40, τη στιγμή που η Ιταλική πολεμική μηχανή είχε 8 βαρέα θωρηκτά, 8 καταδρομικά, 26 ελαφρά καταδρομικά, 61 αντιτορπιλικά, 69 τορπιλοβόλα και 130 υποβρύχια, ο ελληνικός στόλος είχε τον γυραιό Αβέροφ, 2 σύγχρονα αντιτορπιλικά, 4 παλαιότερα αντιτορπιλικά, 4 αντιτορπιλικά μεγάλης ηλικίας, 12 τορπιλοβόλα και 6 υποβρύχια. Και παρόλα αυτά διακρίθηκε και τότε και στη συνέχεια του αγώνα και μετά τη μεταφορά του αγώνα σε όλους τους ωκεανούς του πλανήτη. Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Και ενώ βλέπουμε για άλλη μια φορά τα υπερσύγχρονα αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας, τα αεροσκάφη τύπου Ραφάλ, μια τετράδα. Πέρασε η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών Πολεμικού Ναυτικού. Και εδώ βλέπουμε τώρα στο πλάνο μας, εδώ, τα σινιάλα από τη φρεγάτα Νικηφόρος Φωκάς. Όλα μαζί, έδαφος, αέρας και θάλασσα. Εδώ η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Τους δέκτες μας, φίλες και φίλοι, και εξακολουθούν βέβαια, όπως αντιλαμβανόμαστε και από τον ήχο, να περνούν τα αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας. Θα μοιράζει εδώ σε αυτή την περίπτωση μια τετράδα 4 μοιράζ. Βλέπουμε εδώ
τη Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών και σε λίγο θα δούμε ακριβώς και τη Διοίκηση Υποβρυχίων Καταστροφών, τους περίφημους ΣΟΙΚΑΔΕΣ. Και εδώ τη στρατιωτική ηγεσία. Να και τα F4, κλασικά και αξιόπιστα F4 Phantom. Εδώ οι ΟΙΚΑΔΕΣ, βατραχάνθρωποι. Η Διοίκηση Υποβρυχίων Καταστροφών του Πολεμικού Ναυτικού. Αξιοθαύμαστοι ΟΙΚΑΔΕΣ στις τηλεοπτικές μας οθόνες, φίλες και φίλοι. Στον ουρανό της Θεσσαλονίκης και πάλι τα δύο αεροσκάφη τύπου Καναντέρ, πυροσβεστικά αεροσκάφη, και μαζί, έτσι σε μια συστοιχία να την πούμε, το αεροσκάφος τύπου Embraer, που σηματοδοτεί και την έναρξη της διέλευσης των τμήματων της πολεμικής μας αεροπορίας. Εδώ το Embraer, πάνω από την θάλασσα της Θεσσαλονίκης. Εδώ, πολύ κοντινό πλάνο. Και εδώ η Σχολή Ικάρων. Τα τμήματα λοιπόν, τα πεζοπόρα της πολεμικής αεροπορίας, Σχολή Ικάρων, με τους νεαρούς και τις νεαρές αυριανοί και αυριανές Ίκαροι. Οι Ίκαροι, τα αυριανά στελέχη τεχνολογικής, επιχειρησιακής, διοικητικής και εφοδιαστικής υποστήριξης, και μαζί στον ουρανό της Θεσσαλονίκης τα δύο Καναντέρ. CL-415. Τα ηρωικά αεροσκάφη με τα ηρωικά πληρώματα που μας είναι τόσο απαραίτητα. Φάνηκε πολύ ωραία στην οθόνη και η σκιά που έκαναν περνώντας τον ουρανό της Θεσσαλονίκης πάνω από τα κτίρια της πόλης. Θα δούμε και τα τμήματα της ελληνικής αστυνομίας, αφού πέρασε η Σχολή Ικάρων και η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών της αεροπορίας. Μην την ξεχνούμε, με την πολεμική του σημαία. Επίσης έρχονται τώρα τα τμήματα της ελληνικής αστυνομίας. Η Σχολή Αξιωματικών της ελληνικής αστυνομίας, ισότιμη με τις σχολές των ανωτέρων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων και με τις αντίστοιχες παραγωγικές σχολές των ενόπλων δυνάμεων, με τετραετή φοιτηση. Και εδώ τα τμήματα του λιμενικού σώματος ελληνικής ακτοφυλακής. Θα δούμε και τις σχετικές εικόνες. Εδώ βλέπουμε και πάλι ένα σχηματισμό ελικοπτέρων της αεροπορίας στρατού.
Και εδώ βλέπουμε το τμήμα του Λιμενικού Σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής και με το τμήμα της ειδικής δύναμης του Κλιμακίου Ειδικών Αποστολών στο τέλος του ουλαμού, εδώ ακριβώς. Και πάλι εδώ στο σύνολό του ο σχηματισμός των ελικοπτέρων, στο σύνολο ή σχεδόν στο σύνολο, με ελικόπτερα Huey, με ελικόπτερα Kiowa Warrior, με ελικόπτερα τύπου Apache μπροστά. Αυτά τα βλέπουμε και σε αυτή τη λήψη. Ακολουθούν τα Chinook στο τέλος του σχηματισμού. Εδώ έχουμε μία συνολική εικόνα. Τα εδώ τα Kiowa Warrior σε πρώτο πλάνο. Έχουμε έρθει εντωμεταξύ στα πεζοπόρα τμήματα του πυροσβεστικού σώματος. Καθώς περνούν και τα ελικόπτερα από πάνω. Σχολή πυροσβεστών και ταυτόχρονα πανοραμικά πλάνα της Θεσσαλονίκης με τα NH-90 τα ελικόπτερα και με τους διάφορους άλλους τύπους που περνούν. Βλέπουμε τώρα ένα απόσπασμα της σχολής πυροσβεστών και στο τέλος την μουσική του τρίτου σώματος στρατού. Και πάλι εξαιρετικές λήψεις των ελικοπτέρων πάνω από τη Θεσσαλονίκη, πάνω από τις γειτονιές της Θεσσαλονίκης. Και πάλι οι πυροσβέστες. Ολοκληρώνεται σιγά σιγά και η διέλευση των πεζοπόρων τμήματων, καθώς βλέπουμε και τα τελευταία ελικόπτερα να πραγματοποιούν τις διελεύσεις τους πάνω από τον χώρο της παρέλασης. Ναι, είναι αξιοθαύμαστες οι λήψεις, έχουμε πολύ κοντινά πλάνα. Βλέπουμε εδώ σημειωτών και εδώ το ελικόπτερο του λιμενικού σώματος στο τέλος. Βλέπουμε τον Εύζωνα και στα μάτια του θυμόμαστε όλη την ιστορική αναδρομή. Θυμόμαστε και τις μεγάλες θυσίες αυτού του λαού των προγόνων μας και όχι μόνο στα μέτωπα των μαχών, αλλά και στη συνέχεια στα μέτωπα εντός και εκτός συνόρων, στην εθνική αντίσταση, στις τεράστιες θυσίες από τις εκατόμβες θυμάτων της ναζιστικής κατοχής στη χώρα μας. Τι να αναφέρουμε? Την πρώτη θυσία, την πρώτη εκατόμβη στον Κάνδανο Χανίων, που εκτελέστηκαν 300 κάτοικοι στις 2 Ιουνίου του 1941 και ακολούθησαν δεκάδες άλλες σφαγές των στρατευμάτων κατοχής σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας. Ταυτόχρονα με το βηματισμό των Ευζώνων και καθώς αποχωρούν από τον χώρο της εξέδρας, θα δούμε σε λίγο τον υποστράτηγο Ηλιόπουλο να αναφέρει, να προσέλθει στην πρόεδρο της Δημοκρατίας για να αναφέρει το πέρας της παρέλασης και υποθέτουμε σε λίγα λεπτά να είμαστε έτοιμοι για την επίδειξη, την αεροπορική επίδειξη της ομάδας ΖΕΦΣ. Εδώ βλέπουμε τον υποστράτηγο Αριστίδη Ηλιόπουλο, διοικητή της δεύτερης μηχανοκίνητης μεραρχίας πεζικού. Υποστράτηγος Αριστίδης Ηλιόπουλος, διοικητής δεύτερης μηχανοκίνητης μεραρχίας πεζικού. Έχον το γενικό πρόσταγμα της παρέλασης. Εξοχότατη κυρία Πρόεδρε της Δημοκρατίας, αναφέρω πέρας παρελάσεως. Σας ευχαριστώ πολύ.